Έλα το βίντεο, δεύτερο βίντεο, Κυριακή, 17 Οκτωβρίου 2009. 2 και κάτι, ή 2 και μισή, ή 3 παρά. Είμαστε στο μάτι. Είμαστε στο μάτι και μοιάζει σαν να είμαστε στο Πόρτο Γερμανό. Ή στην Αίγινα. Να και τα καραβάκια που κάνουν windsurfing, μαθαίνουν τώρα. Άρα πέρα το γαλάζιο. Και αυτό εκεί πάνω είναι η Εύη. Καμένη. Τα βραχάγια που μας αρέσουν. Εξερεύνηση. Πριν θα βγει καναφίδι. Για να τους ψαρεύει. Γεια. Έτσι, όσο μας αρέσει. Και η Ραφίνη. Αυτή είναι στο βαθμό.